Φορτώνω το τριαξονικό με λεμόνι από κάτω από την Καλαμάτα για πάνω, για Βουλγαρία, για Θεσσαλονίκη, και έχω στήσει την Ταλίκα σε μια νουκαριόλη την αυλή κάτω στην Κυπαρισία να μου φορτώσει πορτοκάλι για πάνω. Και μόλις έχω τελειώσει και έχω κλείσει κύριος και κάνω να βγω από την Κυπαρισία, να σου ο Γιάννης με τον Νικόλα από το Άργος και έχουμε φτιάξει τάνα, κομβόι. Ο ένας πίσω από τον άλλον και κάνα 5 χιλιόμετρα πριν πιάσουμε τη Μεγαλούπολη. Αρχίναγε ο Γιάννης και μου κόλλαγε, μου τσίγλαγε ο Καριόλης και μου λέει τα μάξου, μου λέει ρε Γιάννη, πέρα και κάτι μαλακίες, δοθεκή κάτι αρχίδια. Γιάννη, του λέω, μόλις πιάσουμε τον ανήφορο, του λέω, θα μου κλάσει το γκιόνι. Και έχουμε πιάσει τον ανήφορο, ρίχνω το μισαριό, επάταγα φρένο στις τροφές, δεν με έπαιρνε καμιανή. Του Γιάννη τα πόδια να έχουν κατεβάσει νερό και μόλις εγώ κοντεύω να βγω απάνω, ακούω στο CD, έχει βγάλει πλάσο ο Νικόλας και τον επερνάει το Γιάννη και την εξονίσει ο Γιάννης. Νικόλα, του λέει, μόλις βγεις απάνω, του λέει, θα με περιμένεις, του λέει, γιατί σε θέλω. Την εψιλιάζω με τη δουλειά, έχω βγει απάνω, κάθομαι δεξιά, να σου Νικόλας από πίσω και σε κανένα διάρρη λεπτά σκάει μύτη ο Γιάννης, ρε σημάκα με λιτζάνα κόκκινος, κατεβαίνει κάτω και τον επαγώνει τον Νικόλα και τον σηκώνει απάνω και τον επετάει κάτω και τον εκοπάνε. Γιατί του κάνεις, μου λέω, το θέλω να τον σκοτώσει. Θα τον εγαμίσω, μου λέει, τον Καριόλη, δω κάτω, μου λέει, θα τον αφήσω, μου λέει, τον μπούστι που θα με περάσει εμένα, μου λέει, με το 43 του, μου λέει, και του τον δω και το βούλγαρο το φόριο το πουσταριό, μου λέει, που του έχω πληρώσει κούκους για ειδόνια για να μου στήσει 44 και να μου περάσει εμένα ο Καριόλης με το 43. Να έχει γίνει και απάνω Βοσνία Ζεγοβίνη. Μα γάμισε τα σου λέω να πρίξει το σκυλί.